στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής. Καλημέρα από το Βόλο, από το Ράδιο 1, κύριε Πρόεδρε. Καλημέρα και από μένα σε εσάς και στους ακροατές σας. Σε πολλές περιπτώσεις θεωρούσε ο κόσμος ή εξακολουθεί να θεωρεί, και με βάση τα όσα ακούει και από την πλευρά των κυβερνητικών παραγόντων, ότι δεν υπάρχει πρόβλημα με τα δάνεια και ότι κάπου το έχουμε ξεπεράσει με όλες αυτές τις ρυθμίσεις οι οποίες είχαν εφαρμοστεί. Δεν έχει ξεπεραστεί τίποτα και αυτή είναι η πραγματικότητα. Από το 2010 μέχρι και σήμερα το μοναδικό πρόβλημα το οποίο υπάρχει και το καλύπτουν κάτω από τα χαλιά τους οποιαδήποτε κυβέρνηση και να ήρθε στην εξουσία είναι οι υπερχρεωμένες επιχειρήσεις και τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά, τα οποία μέρα με τη μέρα βρίσκονται σε περισσότερη δύσκολη θέση. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτό είναι ένα παράδειγμα από τα πολλά που υπάρχουν στο ότι θα πρέπει ο κόσμος να καταλάβει το ότι όλα αυτές οι ανακοινώσεις, όπως και πρόσφατα ο πρώην Υπουργός Οικονομικών, ο κύριος Χατζηδάκης, δήλωσε την αύξηση των ορίων για να υπαρθούν σε αυτήν την περιβόητη πλατφόρμα που όλα τα λύνει και όλα τα μαχαιρώνει και όλα τα ράβει όπως θέλει. Είναι ένα παράδειγμα το ότι αυτή τη στιγμή από 173.000 που ήταν η οφειλή του δανείου, που δεν ξέρουμε πόσο αγοράστηκε, γι' αυτό και επιμένουμε στο να ψηφιστεί νόμος για να ανακοινώνεται στο δανειολήπτη η τιμή απόκτησης του δανείου, το οποίο βέβαια το κρύβουν και αυτό. Όλα αυτά τα τελείωσε ο κύριος Χατζηδάκης πριν αποχωρήσει από το Υπουργείο Οικονομικών, και από εκεί και πέρα καταθέτει σε αυτή την περιβόητη πλατφόρμα και σου παρουσιάζει αυτή την οφειλή 456.500. Που βέβαια σε καμιά περίπτωση κάποιο φάουν δεν έδωσε τόσα χρήματα να το πάρει, έτσι, ούτε μία στο εκατομμύριο. Δηλαδή αν υποθέσουμε τα 173.000 τα αγοράσανε 30.000, άντε εγώ σας λέω 40.000. Γιατί να μην το γνωρίζει αυτό ο δανειολήπτης, για να είναι σε μια καλύτερη θέση διαπραγμάτευσης με το ΦΑΝ. Ή να του δίνει αρχικά το δικαίωμα, μήπως μπορούσε ο άνθρωπος, ο δανειολήπτης, να το ξεπλήρουν με αυτή την τιμή. Δεν το θέλουμε να το ξαναπάρει ο δανειολήπτης. Θα πρέπει να παρουσιάσουν μια πλατφόρμα. Αυτή την πλατφόρμα την ανακοινώσανε, η οποία βέβαια ακόμα δεν είναι σε ισχύ. Δεν ψηφίστηκε ακόμα αυτή η αύξηση των ορίων. Για ποιο λόγο να εσχροκερδούν, για ποιο λόγο? Η καταχρηστικότητα έχει πιάσει ταβάνι αυτή τη στιγμή και όλοι καλύπτονται πίσω από την πολιτική εξουσία. Δεν θέλουμε να το πάρει ο δανειολήπτης. Θέλουμε ο δανειολήπτης να έρθει σε μια καλύτερη θέση διαπραγμάτευσης. Όχι τίποτα άλλο. Μα όχι, γιατί αν δεν συμμορφωθούν αυτοί οι κύριοι, το καταθέτεις και μια αγωγή όσον αφορά την εσχροκέρδεια ή τον παράνομο πλουτισμό. Όχι, λέω το παλαιότερο εγώ που υπήρχε ως αίτημα, ότι αν τα ξένα funds έχουν πάρει σε ένα ποσοστό πραγματικά πολύ χαμηλό και έχουν υποτίθεται αγοράσει αυτό το δάνειο του δανειολήπτη, γιατί δεν μπορούσε άμεσα ο δανειολήπτης να πληρώσει αυτό και να τελείωνε. Ναι, αλλά ξεχνάτε τι δήλωνε τότε ο κύριος Τσακαλώτος ως Υπουργός Οικονομικών. Το ίδιο δήλωνε μετά και ο κύριος Σταϊκούρας. Το ίδιο δήλωσε μετά μαζί με την κυρία Λαμπάση και ο κύριος Χατζηδάκης. Το ότι αν αυτή τη στιγμή γίνει αυτό το πράγμα, τότε και τα πράσινα δάνεια θα τα αφήσουν οι δανειολήπτες να κοκκινήσουν. Μιλούσαν όμως οι κύριοι όλοι αυτοί έχοντας ένα μισθό 8 και 10.000 ευρώ το μήνα. Δεν μιλούσαν για ανθρώπους που παίρνουν 8 εκατοστάρικα ή 1 χιλιάρικο, ή αν το παίρνουν και αυτό το χιλιάρικο και δεν είναι άνεργοι. Έτσι βέβαια. Κάπου θα πρέπει να τιμωρηθούν όλοι αυτοί οι κύριοι. Όλοι αυτοί οι κύριοι πρέπει να τιμωρηθούν. Και αυτό είναι μόνο στο χέρι των δανειοληπτών. Τώρα τι γίνεται, οι δανειολήπτες έχουν κάποιον τρόπο να αντιδράσουν όταν λαμβάνουν τέτοιου είδους μπιλετάκια? Συνέχεια έχουν κάθε ευκαιρία να αντιδράσουν, καταθέτοντας αγωγές, καταθέτοντας καταγγελίες, αλλά δεν γίνεται όλα αυτά μόνο από έναν, πρέπει όλοι μαζί να συμφωνήσουμε. Σωστά. Δηλαδή αυτό που είδαμε
αυτές τις συγκεντρώσεις που είδαμε τελευταία για τα τέμπη, θα πρέπει να γίνονται σε καθημερινή βάση από όλους τους πολίτες, γιατί μην ξεχνάμε ότι ο μισός ελληνικός πληθυσμός είναι υπερχρεωμένοι. Έτσι, από όλους πρέπει να γίνει. Και αν γίνει κάτι για τους δανειολήπτες, το είπα και θα το ξαναλέω, το οφείλουν στις 57 αθώες ψυχές των τεμπών. Αυτή είναι η πραγματικότητα, γιατί οι δανειολήπτες δυστυχώς τα τελευταία 15 χρόνια ακόμα κάθονται στον καναπέ. Ναι, δεν έχετε άδικο, βέβαια. Έχετε και άλλες, φαντάζομαι, τέτοιες εξόφθαλμες περιπτώσεις, σαν αυτή που τριπλασιάστηκε το ποσό. Να σας αναφέρω μόνο δύο. Η πρώτη έχει σχέση με τον ευάλωτο δήθεν δανειολήπτη. Πώς χαρακτηρίζεται αυτός ευάλωτος? Όταν παρουσιάζει ένα εισόδημα, μιας και είναι άνεργος τα τελευταία 3 χρόνια, με 3.500 ευρώ εισόδημα ετήσιο, με 3 παιδιά, έχουμε πάρει τη βεβαίωση του ευάλωτου και του παρουσιάζουν μια ρύθμιση η οποία θα πρέπει να καταβάλει 720 ευρώ το μήνα. Από πού θα βγει αυτός ο άνθρωπος? Αυτή τη ρύθμιση βγάλανε. Έτσι ακριβώς. Μάλιστα. Άρα για ποια ευαλότητα μιλάμε? Όλα αυτά για την αύξηση των όριων είναι για να ομορφαίνουν τα στατιστικά στοιχεία του Υπουργείου τους. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ο Έλληνας πολίτης δεν έχει κανένα όφελος από αυτά και θα πρέπει επιτέλους να αντιδράσουν. Μάλιστα. Και να αντιδράσουν μαζικά, βέβαια, όπως πολύ σωστά λέτε. Κύριε Περβανά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όσα μας είπατε. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη, εύχομαι. Ευχαριστώ πολύ επίσης. Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας.